Ρωτούν αν μπήκα φυλακή οι φίλοι Τσικουμπάροι όταν μου πήραν τα 145. Πως μια βραδιά ετήρησα το έθιμο της Κρήτης για να κάνω φυλακή ως Αβαρυπινίτης. Τέλος καλό, όλα καλά. Έκλεισε η ιστορία και πάψανε και οι προστριβές με την αστυνομία. Το μόνο που κατάφεραν τότε και πιο οι Ρουφιάνοι να γίνουνε για μια βραδιά και εκείνοι καπετάνοι. Αφού με ρουφιανέψανε